Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα χαρακτηριστικό αλλά λιγότερο γνωστό στο ευρύ κοινό δείγμα αλαζονικής συμπεριφοράς των μεγάλων δυνάμεων που υπολόγιζαν χωρίς τον ξενοδόχο. Θα μεταφερθούμε νοερά στις αρχές του 19ου αιώνα, όταν η πληρεξούση του Τσάρου Αλέξανδρου του Πρώτου της Ρωσίας, του αυτοκράτορα Μεγάλου Ναπολέοντα της Γαλλίας, του αυτοκράτορα Φραγκίσκου του Πρώτου της Αυστρίας και του βασιλέα Φρυδερίκου του Τρίτου της Πρωσίας συναντήθηκαν στην πόλη Τιλσίτ, το σημερινό Σοβιέτσκ, στο Καλίνιγκραντ της Ανατολικής Πρωσίας, που τότε διοικητικά ανήκε στη Ρωσία. Οι συναντήσεις αυτές πραγματοποιήθηκαν στις αρχές του 1807. Το θέμα και οι αποφάσεις που λήφθηκαν τότε ήταν η ανακατανομή των εδαφών στην κεντρική Ευρώπη και στα Βαλκάνια. Πώς όμως αυτή η συνθήκη μεταξύ αυτών των ηγετών σχετίζεται με τους Έλληνες? Η σχέση της ήταν άμεση, διότι είχε προγραμματιστεί ο διαμελισμός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και η μοιρασιά των εδαφών της. Μάλιστα τότε χλευάστηκε και ο ηγεμόνας της Βλαχίας Κωνσταντίνος Εψηλάντης, που οραματιζόταν την απελευθέρωση των Ελλήνων, καθώς ο Ναπολέον ήταν από τους πρώτους μεγάλους ηγέτες που διέβλεψε την επερχόμενη Ελληνική Επανάσταση. Επιπλέον, τα γεγονότα εκείνης της εποχής είναι ένα καλό μάθημα ιστορίας για όσους προκρίνουν την ευμετάβλητη εξωτερική πολιτική των Τούρκων, η οποία στηρίζεται στα παζάρια και στις συμμαχίες με όσους πλειοδοτούν στις απαιτήσεις τους. Ουσιαστικά η πολιτική των Τούρκων, που μεταφορικά περιγράφεται σαν εκείνο που πατά σε δύο βάρκες και που σίγουρα κάποια στιγμή θα πέσει στο νερό, δεν δημιουργεί σταθερούς συμμάχους, αλλά αρπακτικά που θα σπεύσουν να σε κατασπαράξουν στην πιο ακατάλληλη στιγμή σου. Ας τα πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Το 1803 ξέσπασαν οι Ναπολεόντιοι πόλεμοι. Πρόκειται για μια σειρά πολεμικών συγκρούσεων που διήρκησαν 12 χρόνια και κράτησαν έως το 1815. Οι αντίπαλοι ήταν αφενός η Γαλλία του Μεγάλου Ναπολέοντα και αφετέρου οι διάφοροι συνασπισμοί που δημιουργήθηκαν από συμμαχίες των Ευρωπαίων. Ο κύριος υποκινητής αυτών των συνασπισμών ήταν η Βρετανική Αυτοκρατορία, που ήταν και ο βασικός αντίπαλος του Μεγάλου Ναπολέοντα. Μία από τις σημαντικότερες συνέπειες αυτών των πολέμων ήταν η διάλυση της υπερχιλιετούς Αγίας Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας το 1806, από την οποία αναδύθηκαν διάφοροι γερμανικοί συνασπισμοί. Στην πρώτη φάση του πολέμου η Ρωσία συμμάχισε με την Αυστρία, αλλά και οι δύο ιτήθηκαν από τον Ναπολέοντα μετά από τη μάχη του Αούσταρλιτς το 1805. Γενικότερα ο Τσάρος της Ρωσίας αναζητούσε έναν τρόπο να μεταφέρει τα στρατεύματά του από τον Εύξηνο Πόντο στη Νότια Ευρώπη, ώστε να κυκλώσει τον εχθρό του. Πρόσβαση στη Βόρεια Ευρώπη ο Τσάρος είχε μέσω των λιμανιών της Βαλτικής, αλλά προς τη Νότια Ευρώπη η μοναδική διέξοδός του ήταν τα στενά του Βοσπόρου και των Δαρδανελίων. Έτσι λοιπόν ο Τσάρος Αλέξανδρος ο Δεύτερος προσέγγισε τον Σουλτάνο Σελίμ τον Τρίτο. Οι Οθωμανοί γνώριζαν πολύ καλά τη σπουδαία γεωστρατηγική σημασίας θέση της Κωνσταντινούπολης και γι' αυτό εκβίαζαν όποιον ήθελε να αποκτήσει πρόσβαση στην περιοχή. Οι Ρώσοι ποθούσαν διακαώς τον ελεύθερο διάπλο των εμπορικών και των πολεμικών τους πλοίων από τα στενά προς τη Μεσόγεια και από εκεί να έχουν πρόσβαση σε όλη την Νότια Ευρώπη. Αντιστρόφως, όλοι οι ανταγωνιστές των Ρώσων επεδίωκαν τον αποκλεισμό των ρωσικών πλοίων στη Μαύρη Θάλασσα. Ο Τσάρος λοιπόν υποσχέθηκε στο Σουλτάνο ότι θα εγγυόταν την ακεραιότητα της Επτανήσου πολιτείας, με αντάλλαγμα ο Σουλτάνος να επιτρέψει στα ρωσικά πλοία τον ελεύθερο διάπλο των στενών. Έως τότε τα Επτάνησα βρίσκονταν υπό την συνεπικυριαρχία των Ρώσων και των Οθωμανών, όπου τα είχαν κυριεύσει από τους Γάλλους το 1800. Αρχικά ο Σουλτάνος αποδέχθηκε την πρόταση του Τσάρου και συμφώνησε. Όμως μετά από την ήττα των Ρώσων στο Αούσταρλιτς, ο Σουλτάνος άλλαξε γνώμη. Επέλεξε να συμμαχίσει με τον ισχυρότερο, προδίδοντας τη συμμαχία του με τον Τσάρο.
Έτσι ο Σουλτάνος ήρθε σε επαφή με τον Ναπολέοντα και καθαίρεσε όλους τους φιλορώσους αξιωματούχους του κράτους του, με πρώτο τον ελληνικής καταγωγής ηγεμόνα της Μορδοβλαχίας Κωνσταντίνο Υψηλάντη. Τότε ο Κωνσταντίνος Υψηλάντης μαζί με την οικογένειά του κατέφυγε στην Αγία Πετρούπολη και ο Σουλτάνος για αντίπεινα διέταξε τον αποκεφαλισμό του πατέρα του που ζούσε στην Κωνσταντινούπολη. Για την ιστορία, ο Κωνσταντίνος Υψηλάντης ήταν ο πατέρας του Αλέξανδρου και του Δημήτριου Υψηλάντη, του ηγέτη της Φιλικής Εταιρείας και του αρχιστράτηγου της Ελληνικής Επανάστασης του 1821 αντιστοίχως, καθώς συνάμα ήταν αυτός που λίγα χρόνια αργότερα έπεισε τον Υπουργό Εξωτερικών της Ρωσίας Ιωάννη Καποδίστρια να καταρτήσει ένα σχέδιο για την ανεξαρτησία της Σερβίας το 1812. Η καθαίρεση του φιλορώσου ηγεμόνα της Μορδοβλαχίας στάθηκε η αφορμή για το ξέσπασμα ενός νέου ρωσοτουρκικού πολέμου που ανέκαθεν οι Ρώσοι επιδίωκαν να θέσουν υπό τον έλεγχό τους την εν λόγω περιοχή. Για αντάλλαγμα αυτής της συμμαχίας, ο Ναπολέον ζήτησε από τον Σελίμ να κλείσει τα στενά για κάθε ρωσικό πλοίο, ενώ μετά από τη γαλλική νίκη επί των Ρώσων, ο Ναπολέον υποσχέθηκε στο Σουλτάνο να του παραδώσει το σπουδαίο λιμάνι της Κριμαίας στη Μαύρη Θάλασσα. Ο Σελίμ συμμάχισε με τον Ναπολέοντα νομίζοντας ότι είχε μετατρέψει έναν πανίσχυρο εχθρό του σε φίλο και ελπίζοντας οι Οθωμανικές επαρχίες επί του ευρωπαϊκού εδάφους και φυσικά η ίδια η Κωνσταντινούπολη ότι θα προστατεύονταν από την ρωσική επεκτατική πολιτική. Όσον αφορά τους Ναπολεόντιους πολέμους, η πρώτη φάση τους έληξε με τη συντριπτική ήττα της Αυστρίας. Στην ιστορία αυτή η φάση των Ναπολεόντιων πολέμων έμεινε με την ονομασία «Πόλεμος του Τρίτου Συνασπισμού». Ακολούθησε η επόμενη φάση του πολέμου, στην οποία επικεφαλής του αντιγαλλικού συνασπισμού τέθηκε η Πρωσία με πρωτεύουσα το Βερολίνο. Στο πλάι της Πρωσίας συνασπίστηκαν πάλι η Ρωσία καθώς και η Σουηδία μαζί με το επίσης γερμανικό κρατήδιο της Σαξονίας με πρωτεύουσα τη Δρέσδη. Η κατάληξη και αυτού του πολέμου που έμεινε στην ιστορία ως πόλεμος του τέταρτου συνασπισμού ήταν υπέρ της Γαλλίας και ο Ναπολέον αναγνωρίστηκε ως ο απόλυτος κυρίαρχος στην κεντρική Ευρώπη. Ακολούθως ο Ναπολέον κάλεσε τους αυτοκράτορες της Ρωσίας και της Αυστρίας καθώς και τον βασιλέα της Πρωσίας να συνομολογήσουν τους όρους της συνθήκης ειρήνης. Αφού ο Ναπολέον είχε επιβληθεί στην κεντρική Ευρώπη, θεώρησε ότι έπρεπε με κάποιον τρόπο να εξευμενήσει τους πρώην αντιπάλους του, έτσι ώστε να μπορέσει να στραφεί προς τα δυτικά, δηλαδή να υλοποιήσει την εκστρατεία του προς την Ιβηρική Χερσόνησο. Έτσι ο Ναπολέον προτίμησε να συγκατατεθεί στον διαμελισμό των επαρχιών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, δίνοντας εδάφη που δεν τον ενδιέφεραν αλλά ήταν ζωτικής σημασίας για τους ηττημένους. Ειδικότερα, η Αυστρία επιδίωκε τον έλεγχο των κεντρικών Βαλκανίων με διέξοδο στην Αδριατική και η Ρωσία τη διέξοδο της στη Μεσόγειο μέσω του Βοσπόρου και των Δαρδανελίων. Κοινό εμπόδιο όλων αυτών ήταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία όμως ήταν η προστατευόμενη της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Επομένως, εάν ο Ναπολέον κατάφερνε να διαλύσει τουλάχιστον να αποδυναμώσει την Οθωμανική Αυτοκρατορία, ταυτόχρονα θα είχε διπλό κέρδος. Απ' τη μία θα είχε ευχαριστημένους τους ανταγωνιστές του στα ανατολικά του, δηλαδή την Αυστρία και τη Ρωσία, και από την άλλη θα είχε καταφέρει ένα ισχυρό πλήγμα στον πραγματικό εχθρό του, τη Βρετανική Αυτοκρατορία. Πράγματι, ο Ναπολέον ήρθε σε διαδοχικές συζητήσεις με τον Τσάρο της Ρωσίας και τον πληροξούσιο του αυτοκράτορα της Αυστρίας, τον Τιλσίτ, πάνω σε ένα πλωτό στρατηγείο που είχε στήσει επί του ποταμού Νέμαν. Ακολούθως, οι πληροξούσιοι όλο τον παραπάνω υπέγραψαν την ομώνυμη συνθήκη. Οι μεν Γάλλοι στις 7 Ιουλίου του 1807, οι δε Αυστριακοί 2 ημέρες αργότερα. Οι Πρώσοι σύρθηκαν σε αυτήν τη συνομολογία, οι οποίοι εκπροσωπήθηκαν από την σύζυγο του Φρυδερίκου Γουλιέλμου του Τρίτου, την βασίλισσα Λουίζα. Η γαλλοπρωσική συνθήκη
περιλάμβανε 30 άρθρα και σύμφωνα με αυτά προβλεπόταν μεταξύ άλλων η συγκρότηση της Συνομοσπονδίας του Ρήνου και διαφόρων άλλων κρατηδίων και δουκάτων υπό την άμεση ή την έμεση εποπτεία της Γαλλίας, η αποκατάσταση όλων των εμπορικών σχέσεων μεταξύ της Γαλλίας και των υπολείπων και των έμεσα εμπλεκομένων κρατών, καθώς και ο αποξηράς κοινός εμπορικός αποκλεισμός της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Επιπλέον, η Πρωσία έχανε περίπου τη μισή εδαφική της επικράτεια και έπρεπε να μειώσει το στράτευμά της στο 1/6. Γενικότερα ήταν μια ταπεινωτική συνθήκη για τους Πρώσους, η οποία χαρακτηρίστηκε ως καθυπαγόρευση ειρήνη και όχι σαν αποτέλεσμα κοινής συνεννόησης. Οι Πρώσοι δεν ξέχασαν ποτέ αυτή την ταπεινωτική ήττα από τους Γάλλους, οι οποίοι λαιλάτισαν το Βερολίνο και υφάρπαξαν ακόμη και το τέθρυπο άγαλμα της νίκης από την πύλη του Βρανδεβούργου. Την εκδίκησή τους οι Πρώσοι την πήραν αρκετά χρόνια αργότερα, επί καγκελαρίας Μπίσμαρκ, στον Γαλλοπρωσικό πόλεμο του 1871, επιβάλλοντας το Βερολίνο αντιστοίχως ταπεινωτικούς όρους στο Παρίσι. Η γαλλοπρωσική αυτή βεντέτα είχε και συνέχεια. Οι Γάλλοι πήραν την αντεκδίκησή τους κατά τη συνθηκολόγηση των Γερμανών στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, επιβάλλοντας ακόμα πιο ταπεινωτικούς και πιο εξοντωτικούς όρους στους ηττημένους. Ακολούθως, η γαλλορωσική συνθήκη περιλάμβανε 29 άρθρα, τα οποία ήταν σχεδόν ίδια με εκείνα της προσικής συνθήκης, με εξαίρεση όσα αφορούσαν τον εδαφικό κατακαιρματισμό, τις πολεμικές αποζημιώσεις και τους στρατιωτικούς περιορισμούς. Όμως η γαλλορωσική συνθήκη του Τιλσίτ περιλάμβανε και δύο μυστικά άρθρα, τα οποία συνάφθηκαν κατόπιν πιέσεων της ρωσικής πλευράς. Αυτά αφορούσαν τον διαμελισμό των ευρωπαϊκών εδαφών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Σύμφωνα με τα παραπάνω, μετά από την προσδοκόμενη ήττα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η Ρωσία θα λάμβανε τη Βεσσαραβία, τη Μολδαβία, τη Βλαχία και τη Βόρεια Βουλγαρία, δηλαδή όλα τα Ανατολικά Βαλκάνια, έτσι ώστε η Τσαρική Αυτοκρατορία να επεκταθεί από την Οδυσσό μέχρι σχεδόν τον Μπουργκάς και να αποκτήσει όλα τα δυτικά παράλια της Μαύρης Θάλασσας. Ακολούθως η Αυστρία θα αποκτούσε τη Βοσνία και τη Σερβία, καθώς και όλα τα εδάφη νοτίως αυτής μέχρι τη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή η Αυστρία θα είχε τον έλεγχο όλης της ανατολικής ακτής της Αδριατικής θάλασσας και πρόσβαση και στο Αιγαίο. Τέλος, η Γαλλία θα λάμβανε την Αλβανία, τη Θεσσαλία, την Πελοπόννησο και την Κρήτη, δηλαδή όλο το νότιο άκρο της Βαλκανικής Χερσονήσου, μέσω του οποίου θα ήλεγχε την Ανατολική Μεσόγειο. Η ιδιαίτερη περίπτωση αποτέλεσαν τα Επτάνησα, στα οποία μέχρι πρότινος υπήρχε συνεπικυριαρχία Ρώσων και Οθωμανών. Αν και στο πρόσφατο παρελθόν ο Τσάρος είχε εγγυηθεί στο Σουλτάνο την αυτονομία της Επτανήσου Πολιτείας, πλέον συμφώνησε όχι μόνο αυτή να περιέλθει στον γαλλικό έλεγχο, αλλά και να καταστεί προσωπικό κτήμα του Μεγάλου Ναπολέοντα. Κατά αυτόν τον τρόπο ο Τσάρος δεν δίστασε όχι μόνο να προδώσει το Σουλτάνο, άλλωστε το ίδιο έκανε και ο Ναπολέον, αλλά και τους Επτανήσιους Ορθοδόξους, που ήταν υπέρμαχοι της ρωσικής πολιτικής, νομίζοντας ότι το ομόδοξο δόγμα θα τους έσωζε. Μια βασική ερμηνεία για τη στάση αυτή του Τσάρου, δηλαδή οι ευρείες παραχωρήσεις προς τον Ναπολέοντα, ήταν η προσπάθειά του να τον καλοπιάσει και να του παραχωρηθεί η Κωνσταντινούπολη. Όμως ο Γάλλος Αυτοκράτορας ήταν κάθετα αρνητικός σε μια τέτοια εξέλιξη. Μάλιστα έλεγε χαρακτηριστικά πως όποιος κατέχει την Κωνσταντινούπολη μπορεί να κυβερνήσει τον κόσμο, και γι' αυτό τον λόγο η Κωνσταντινούπολη έπρεπε να παραμείνει το σημείο διαχωρισμού των δύο αυτοκρατόρων, δηλαδή του Βοναπάρτη και του Τσάρου, ακόμα και αν η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν ένα σαθρό κράτος. Σχετικά με τον πυρήνα του ελλαδικού υπηρετικού χώρου, ο Ναπολέον είχε αντιληφθεί τα σχέδια του Κωνσταντίνου Υψηλάντη, προειδοποιώντας τον Τζάρο ότι οι Υψηλάντιδες
μόνο για τις χήμερες τους εργάζονται, δηλαδή για την απελευθέρωση του ελληνικού έθνους. Έναν μόλις χρόνο μετά από την υπογραφή του Τιλσίτ, τα πρώτα γαλλικά στρατεύματα αποβιβάστηκαν στην Κέρκυρα. Αυτά έδειξαν σεβασμό στο σύνταγμα της Επτανήσου Πολιτείας και στους κατοίκους, καθώς ξεκίνησαν την πυρετώδη επισκευή των αμυντικών οχυρώσεων, κυρίως της Κέρκυρας. Την ίδια χρονιά κατασκευάστηκε και το περίφημο Λιστόν στην Κέρκυρα, στο άκρο της μεγάλης πλατείας Πιανάδα. Η λέξη Λιστόν είναι ιταλικής προέλευσης και κυριολεκτικά σημαίνει ο επιστρωμένος δρόμος με μακρόστενες μαρμάρινες πλάκες. Γενικότερα οι Ενετοί κατασκεύαζαν αντίστοιχα λιστών σε όλα τα σπουδαία εμπορικά και πολιτισμικά κέντρα αρχής γενομένης από την ίδια τη Βενετία. Η Κέρκυρα ήταν ο νούμερο ένα στόχος των Βρετανών στην Αδριατική λόγω της σπουδαίας γεωγραφικής της θέσης, οπότε οι Γάλλοι θεώρησαν ότι το νησί αυτό σύντομα θα έμπαινε στο στόχαστρο του βασιλικού ναυτικού. Οι ισχυρές αμυντικές οχυρώσεις ήταν ένας από τους βασικούς λόγους που η Κέρκυρα ήταν το τελευταίο από τα νησιά του Ιωνίου που πέρασε στον έλεγχο των Βρετανών το 1814. Δύο παράπλευρες εξελίξεις όλο τον παραπάνω που οφείλονταν στη μειονεκτική θέση του Σουλτάνου ήταν η Οθωμανική κυβέρνηση να παραχωρήσει αμνηστία σε όλους τους νησιώτες του Αιγαίου που είτε αυτοί είχαν ταχθεί στο πλευρό των Ρώσων είτε είχαν ασκήσει πειρατική δράση. Ο λόγος που οδήγησε τον Σουλτάνο σε αυτή την απόφαση ήταν για να πάρει με το μέρος του όλες αυτές τις μικρές αλλά ευέλικτες ναυτικές δυνάμεις των Ελλήνων που ίσως να του χρειάζονταν σε ενδεχόμενη πολιορκία της πρωτεύουσας. Η δεύτερη παράπλευρη εξέλιξη ήταν να ευνοηθεί από τα γεγονότα ο αντάρτης Αλή Πασάς των Ιωαννίνων με σκοπό να εξοντώσει τους επαναστατικούς θύλακες Αρβανιτών και Ελλήνων στην επικράτειά του. Παρά την επιχάρτου διανομή των ευρωπαϊκών εδαφών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η Ρωσία πίεζε τον Ναπολέοντα να αποκτήσει τον έλεγχο των στενών, τόσο της Κωνσταντινούπολης όσο και του Ελλήσποντου. Η αντιπρόταση των Γάλλων ήταν η Ρωσία να κρατήσει την Κωνσταντινούπολη και η Γαλλία τον Ελλήσποντο. Αλλά αυτή η πρόταση δεν έγινε δεκτή από τους Ρώσους. Οι Ρώσοι θεωρούσαν τον Εύξηνο Πόντο αποκλειστικά δική τους θάλασσα, οπότε και τα δύο κλειδιά για την πύλη του Εύξηνου Πόντου θα έπρεπε να μείνουν αποκλειστικά σε ρωσικά χέρια. Έτσι ο Τσάρος Δελέας μάλλον προσπάθησε να δελεάσει τον Βοναπάρτη με την παραχώρηση της κυριαρχίας της Συρίας και της Αιγύπτου αντί του Ελλησπόντου όταν και εφόσον θα διαλυόταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Όμως ο Ναπολέον σε καμία περίπτωση δεν ήταν διατεθειμένος να παράσχει στους Ρώσους διέξοδο στη Μεσόγειο. Τα γεγονότα που ακολούθησαν ήταν τόσο πυκνά και σφοδρά που καλός ή κακός δεν επέτρεψαν την εφαρμογή των μυστικών άρθρων της συνθήκης του Τιλσίτ. Λίγους μήνες αργότερα ο στρατός του Ναπολέοντα εισέβαλε στην Ιβηρική Χερσόνησο, στην Πορτογαλία και αργότερα στην Ισπανία. Εκεί ο Ναπολέον έστεψε τον αδελφό του Ιωσήφ, βασιλέα της Ισπανίας. Η αποδυνάμωση της Ισπανικής Αυτοκρατορίας έδωσε την ευκαιρία στους Λατινοαμερικανούς των Ισπανικών αποικιών της Νότιας Αμερικής να εξεγερθούν και να διεκδικήσουν την ανεξαρτησία τους από την Ισπανία. Οι πρώτοι που το πέτυχαν αυτό ήταν οι Βολιβιανοί. Επιστρέφοντας στην Οθωμανική Αυτοκρατορία επικράτησε πολιτική αστάθεια με την καθαίρεση ενός Σουλτάνου και τη δολοφονία ενός άλλου, οπότε και υπογράφηκε η αμυντική Βρετανο-Οθωμανική συνθήκη των Δαρδανελίων το 1809. Ακολούθως οι αυστριακές δυνάμεις εισέβαλαν στη γαλλοκρατούμενη Βαβαρία, ενώ ο Ναπολέον προσπάθησε να κυριεύσει τα παπικά κράτη. Ο καταθάλασσα αγώνας μεταξύ Βρετανών και Γάλλων κορυφώθηκε στον Ινδικό ωκεανό με σημαντικές νίκες των Γάλλων. Ακολούθως ξέσπασε ο Αγγλοαμερικανικός πόλεμος, ενώ ο Ναπολέον ξεκίνησε την εκστρατεία του στη Ρωσία. Όλα αυτά και πολλά περισσότερα που δεν αναφέρθηκαν δημιούργησαν κυριολεκτικά ποταμούς αίματος που έπνιξαν τον πλανήτη, από τους Ινδιάνους της Βόρειας Αμερικής μέχρι τους Ιθαγενείς της Αυστραλίας.
Τελικά το 1814 και μετά από τη μάχη του Παρισιού, ο Ναπολέον αναγκάστηκε σε καθαίρεση και οδηγήθηκε στην εξορία στο νησί Έλβα. Την ίδια χρονιά, στις 14 Σεπτεμβρίου, ιδρύθηκε η Φιλική Εταιρεία και 4 ημέρες αργότερα ξεκίνησε το συνέδριο της Βιέννης. Σε αυτό συμμετείχαν αντιπρόσωποι από όλα τα ευρωπαϊκά κράτη και κρατήδια και όχι μόνο. Το συνέδριο της Βιέννης θεωρείται ένα από τα σημαντικότερα διπλωματικά γεγονότα της παγκόσμιας ιστορίας. Τότε τέθηκαν οι βάσεις για τη διατύπωση του κατοπινού διεθνούς δικαίου χάρη της παρέμβασης του αντιπροσώπου της Γαλλίας Ταλεϊράνδου και μία απόρρεια του συνεδρίου ήταν η συγκρότηση της Ιεράς Συμμαχίας. Η Ιερά Συμμαχία θεωρείται από κάποιους σαν προάγγελος της σύγχρονης Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία είχε αρχικά ως σκοπό τη συνένωση των ευρωπαϊκών χωρών υπό το πνεύμα της χριστιανικής αλληλεγγύης ανεξαρτήτως δόγματος. Ωστόσο, το 1821 η Ιερά Συμμαχία στράφηκε εναντίον της Ελληνικής Επανάστασης, νομίζοντας ότι επρόκειτο για ένα κίνημα με πολιτικό πρόσημο και όχι για έναν εθνικοαπελευθερωτικό αγώνα. Τέλος, το συνέδριο της Βιέννης άρχισε να λάμπει και το άστρο του καγκελάριου της Αυστρίας Μέττερνιχ, ο οποίος αρχικά ήταν ο σφοδρότερος πολέμιος της Ελληνικής Επανάστασης, αλλά αργότερα κατέστη σε θερμό υποστηρικτή των Ελλήνων.